Έλα Βίκη. Αν αντέχεις το αντριλίκι, έχω μαστούρα μπαλίκι, μπακαλαμπαλίκι. Έχω μαστούρα μπόλικη απάνω στον αηλιά. Περνάει αρκούδα με 4 ζαρκάδια. 4 ζαρκάδια περνάνε μια χαρά. Περνάνε και χωράν. Χοροπδάν. Έρχονται με το Μίτσο του Μαρκόπουλου γεμάτα λουλούδια πράσινα. Τα πράσινα αυτά λουλούδια προέρχονται από κίτρινο σπορ. Σπορ αυτό το λέει. Πώς το λέω το σπορ. Από καπνό. Πιπερόσπορ. Πιπεριές θα βάλω να σου φτάσω να σου μεγαλώσω μυγδάλο. Πιπεριές θα βάλω για να σου μεγαλώσω λίγο ακόμα μυγδάλο. Το όπλο δεν το γυάλισα. Τώρα είναι SD. Σκακ SD. Τώρα το όπλο είναι Σκακ SD. Με το παραμικρό αυτό το όπλο πυροβολή από τριγώνια μέχρι λαγούς. Από λαγούς μέχρι ελέφαντες. Από ελέφαντες μέχρι αεροπλάνα. Το είδες το αεροπλάνο σήμερα. Την άλλη εβδομάδα έχει φόρμουλα. Η φόρμουλα αυτή προέρχεται από Αλόνσο. Από Αλόνσο.